5 μυθολογικοί χώροι στην Ελλάδα που πρέπει να επισκεφθείτε. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Αντετοκούνμπο και σήμερα σας μιλάω από καρδιάς. Ξέρετε, όταν παίζω μπάσκετ, νιώθω μια απίστευτη ενέργεια, σαν να με σπρώχνει κάτι μεγαλύτερο από μένα, σαν να συνδέομαι με κάτι αρχαίο και δυνατό. Αυτή την αίσθηση ακριβώς νιώθω και στην Ελλάδα. Καλώς ήρθατε στο Top 5 Greece. Σήμερα σας ταξιδεύουμε στο μαγευτικό κόσμο της ελληνικής μυθολογίας. Μαζί θα ανακαλύψουμε 5 προορισμούς που θα σας κόψουν την ανάσα. 5 μέρη που δεν είναι απλά αρχαιολογικοί χώροι, αλλά πίνακες ζωγραφικής, γεμάτοι ιστορίες για θεούς, ήρωες και μυθικά creatures. Ετοιμαστείτε να νιώσετε δέος, γιατί αυτοί οι 5 κορυφαίοι προορισμοί ζωντανεύουν τους αρχαίους μύθους μπροστά στα μάτια σας. Ας ξεκινήσουμε. Φανταστείτε ένα βουνό, τόσο ψηλό που η κορυφή του χάνεται στα σύννεφα. Ένα βουνό που οι αρχαίοι Έλληνες πίστευαν ότι ήταν η κατοικία των θεών. Αυτός είναι ο Όλυμπος, η πρώτη μας στάση. Σταθείτε για μια στιγμή και κλείστε τα μάτια σας. Ακούτε τον άνεμο να σφυρίζει ανάμεσα στις βουνοκορφές. Μπορείτε να δείτε τον Δία, τον πατέρα των θεών, να εξαπολύει τους κεραυνούς του από την κορυφή του Ολύμπου. Περιπλανηθείτε στα πανέμορφα μονοπάτια, περπατήστε στα χνάρια των θεών και αφήστε την ενέργεια αυτού του ιερού βουνού να σας κατακλείσει. Επόμενος σταθμός μας, η Δελφή. Ένας τόπος μυστηρίου, ιερός για αιώνες. Οι αρχαίοι τον ονόμαζαν ομφαλό της γης. Γιατί εδώ η Πυθία, η ιέρια του θεού Απόλλωνα, έδινε τους περίφημους χρησμούς της. Φανταστείτε βασιλιάδες και στρατηγούς να έρχονται από κάθε γωνιά της Ελλάδας, γεμάτοι αγωνία για να μάθουν το μέλλον τους. Να στέκονται με δέος μπροστά στην Πυθία και να περιμένουν με αγωνία τα λόγια της. Σήμερα μπορεί η Πυθία να μην δίνει πια χρησμούς, αλλά η ενέργεια στους Δελφούς είναι ακόμα εκεί, έντονη και μυστηριώδης. Chapter 3. Παλάτι της Κνωσού, ο λαβύρινθος του Μινόταυρου. Η επόμενη στάση μας στην Κρήτη, ένα νησί γεμάτο μύθους. Εδώ βρίσκεται το παλάτι της Κνωσού, ένα λαβύρινθος από δωμάτια, αυλές και μυστικά περάσματα. Εδώ ζούσε ο βασιλιάς Μίνωας και εδώ, κρυμμένος στα έγκατα του παλατιού, βρισκόταν ο τρομερός Μινόταυρος. Κλείστε τα μάτια και φανταστείτε τον Θησέα, το γενναίο ήρωα, να μπαίνει στο λαβύρινθο, οπλισμένο με θάρρος και την κλωστή της αργανής. Παγιώνεται την αγωνία του. Περπατήστε στα ίδια μονοπάτια, αγγίξτε τους τοίχους, νιώστε την ενέργεια. Εδώ η ιστορία συναντά το μύθο και η φαντασία δεν έχει όρια. Chapter 4. Ναός Άρτεμις, η κρυφή ομορφιά της Ικαρίας. Αφήνουμε την Κρήτη και ταξιδεύουμε στην Ικαρία, το νησί όπου ο χρόνος κυλάει αργά. Εδώ, κρυμμένος μέσα σε ένα καταπράσινο τοπίο, βρίσκεται ο ναός της Άρτεμις. Η Άρτεμις, η θεά του κυνηγιού, ήταν μια θεά δυναμική και ανεξάρτητη. Ο ναός αυτός, λιγότερο γνωστός από άλλους, αποτελεί ένα κρυμμένο διαμάντι. Φανταστείτε τους αρχαίους Ικαριώτες να έρχονται εδώ για να τιμήσουν τη θεά τους, να της προσφέρουν θυσίες και να ζητάνε την εύνοιά της. Αφήστε την ηρεμία και την ομορφιά του τοπίου να σας γαληνέψουν. Εδώ, μακριά από τα πλήθη, μπορείτε να νιώσετε την πραγματική ουσία της Ελλάδας. Chapter 5. Σούνιο, η μαγεία του Ποσειδώνα. Τελευταίος μας σταθμός, το Σούνιο. Εδώ, στην άκρη της Αττικής, πάνω σε ένα επιβλητικό βράχο, στέκει αγέροχος ο ναός του Ποσειδώνα. Ο θεός της θάλασσας, ο κυρίαρχος των ωκεανών, επιβλέπει από εδώ τα κύματα. Καθίστε στα μάρμαρα και αφήστε το βλέμμα σας να χαθεί στο απέραντο γαλάζιο. Νιώθετε τη δύναμη της θάλασσας. Ακούτε τα κύματα να σκάνε στα βράχια. Και τώρα, φανταστείτε τον ήλιο να δισεμπεπίνσαερό, βάφοντας τον ουρανό με χιλιάδες χρώματα. Μια εικόνα που θα σας μείνει καίστη. Αυτοί ήταν μόνο 5 από τους αμέτρητους μυθικούς τόπους που κρύβει η Ελλάδα. 5 μοναδικά ταξίδια στο χρόνο, 5 ιστορίες που μας συνδέουν με το παρελθόν και μας γεμίζουν με δέος. Αυτοί οι απίστευτοι χώροι μας συνδέουν με τους μύθους και τους θρύλους που διαμόρφωσαν την ιστορία της Ελλάδας. Μας θυμίζουν ότι η Ελλάδα δεν είναι απλά ένας τόπος, αλλά μια ιδέα. Μια ιδέα που μιλάει για θάρρος, για ομορφιά, για φιλοξενία. Ποιον από αυτούς θα επισκεφτείτε πρώτα? Πείτε μας στα σχόλια και μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή και να πατήσετε το καμπανάκι για περισσότερο συναρπαστικό περιεχόμενο από το Top 5 Greece.